Όταν νιώθεις πως υπάρχει κακό τριγύρω σου, να διαβάζεις αυτό το ψαλμό 3 φορές την ημέρα επί 3 ημέρες. Είπεν άφρον εν καρδία αυτού ουκ έστη Θεός. Διεφθάρισαν και δελήχθησαν εν επί τη δεύμασιν ουκ έστην ποιόν Χριστότητα ουκ έστην έως ενός. Κύριος εκ του ουρανού διέκυψαν επί τους υιούς των ανθρώπων του ειδίν ή αίσθησιν ιών ή εξητών των Θεών. Πάντες εξέκριναν άμα εχριώθησαν ουκ έστη ποιόν Χριστότητα ουκ έστην έως ενός. Ουχή γνώσονται πάντες οι εργαζόμενοι την ανομιάν. Οι εστιώτες των λαών μου, βρώσια άρτου, το Κύριον, ουκ επεκαλεσάντο. Εκεί εδηλίασαν φόβο, ουκ φόβος, ότι ο Θεός εν γενεά δίκαια. Βουλήμ το χου κατησχύνατε, ο δε Κύριος ελπίς αυτού έστι. Τις δώσει εξιών το σωτήριον του Ισραήλ. Εν το επιστρέψε Κύριον την εχμαλωσίαν του λαού αυτού, αγαλιάστη Ιακώβ και φρανθίσετε Ισραήλ. Αυτός ήταν ο ψαλμός 13. Ακολουθεί η μετάφραση. Είπε με στην καρδιά του ασύνετος, δεν υπάρχει Θεός που να ενεργεί. Φθαρμένα είναι τα έργα τους και ανώσια. Κανείς δεν είναι το αγαθό να πράττει. Παρατηρεί από τους ουρανούς ο Κύριος τους ανθρώπους, να δει αν υπάρχει συνετός κανείς που το Θεό γυρεύει. Όλοι απομακρύνθησαν. Όλοι μαζί φθαρήκαν. Κανείς δεν πράττει το καλό, έστω και ένας μοναχός. Δεν έχουν, λέει ο Θεός, επίγνωση οι δράστες όλοι του κακού. Κατασπαράζουν το λαό μου, έτσι όπως τρώνε το ψωμί. Σε μένα δεν προσεύχονται. Θα πέσει μέγας φόβος, εκεί που φόβος δεν υπήρχε. Γιατί ο Θεός είναι με τον δικαίον τη γενιά. Τη σκέψη εκπηδενήσατε του αδυνάτου, αλλά αυτός έχει την ελπίδα του στον Κύριο. Ποιος θα χαρίσει από τη Σιόν τη σωτηρία του Ισραήλ, όταν ο Κύριος ξαναφέρει το λαό του στην πρωτινή ευτυχία του, οι απόγονοι του Ιακώβ θα γάλλονται. Όλος ο Ισραήλ θα χαίρεται. Κάνε εγγραφή στο κανάλι μας για να ενημερώνεσαι καθημερινά για την Ορθοδοξία μας και τα θαύματα που συμβαίνουν γύρω μας. Ο Θεός μαζί σας.